πάλι με ξεχνάει. Κωνσταντίνος, ο οποίος υπέπεσε σε ένα σφάλμα χθες. Παιδιά, δέχομαι πολλά μηνύματα για τον Κωνσταντίνο Μπογδάνο, αλλά κάπου υπάρχει και αυτό που λέμε η προσωπική ευθύνη. Δηλαδή τώρα οι πρώην σύντροφοι του Τσίπρα που κάνανε αυτό κτλ. Εκεί μπορείς να πεις τα πάντα. Δηλαδή, εγώ νομίζω, φαντάζομαι ότι δεν ξέρω σε όποιον βαθμό έτσι, εκφράζεστε με μένα, αλλά οι πολιτικές παρατηρήσεις είναι πολιτικές παρατηρήσεις. Δηλαδή, είναι ένα πράγμα που μπορείς να μιλήσεις για μια καθεστωτική αντίληψη Τσίπρα-Πολάκη, που είναι σαφέστατα μπροστά μας, και άλλο πράγμα να μιλάς ο λίγων αστοιχείωτα. Υπό την έννοια, τι είναι το αστοιχείωτο, είναι ότι να λες κάτι που δεν έχει στοιχεία να το τεκμηριώσεις. Εντάξει, λοιπόν, εντάξει, κατανοώ, καταλαβαίνω, αλλά κανείς δεν συμπλέει, τουλάχιστον ως προς την, επειδή με λέτε πολλά για την ανακοίνωση που ήρθε να δικαιώσει το Μαξίμου και τον Τσίπρα, απλώς ο Σκάι ένιωσε την ανάγκη να διαχωρίσει τη θέση του ως προς το ότι οι πρώην σύντροφοι του Τσίπρα έβαλαν την μπόμπα, έστειλαν τη βόμβα στον πρώην Πρωθυπουργό.